Ανίδες είναι ηθρολόγος μηχανικός, απόφαση του Μηχανικού Μεσοβίου Πολυτεχνείου. Έχει κάνει τον πρωτοσιακό στη Χάρβαρντ και τη συνέχεια της διδακτορικές σπουδές στο Κέμπριτζ, στις ΗΠΑ. Είναι παγκοσμίου φήμης, δεν μπορώ να θυμηθώ περισσότερο αυτά που έχει κάνει, αλλά θα πω ενδεικτικά ότι έχει δημοσιεύσει πάνω από 150 εργασίες σε 3 διπλώματα ευρεσιτεχνίας. Είναι πρόεδρος του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά και ταυτόχρονα καθηγητής στο τμήμα πληροφορικής και επικοινωνιών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι ο εθνικός μας εκπρόσωπος για τις ερευνητικές υπολογιστικές υποδομές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει διατελέσει πρόεδρος της Παγκόσμιας Ένωσης Πληροφορικών σε θέματα βάσης δεδομένων και έχει πάρα πολλές διακρίσεις και βραβεία διδακτικά και ερευνητικά. Και με αυτό να σας δώσω το μικρόφωνο να ακολουθήσει αυτή η... Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι και για μένα χαρά που βρίσκομαι εδώ και θα μιλήσω για αυτό το θέμα, αλλά και το γεγονός ότι η έννοια της Αθήνας, η έννοια της επιστήμης και η έννοια του φεστιβάλ, της χαράς, του παιχνιδιού, της διασκέδασης έρχονται στον τίτλο αυτής της διοργάνωσης, έχει άμεση σχέση με αρκετά από τα πράγματα τα οποία θα πω. Ματιά στο παρελθόν, λοιπόν, με τα μάτια του μέλλοντος. Το παρελθόν είναι αυτό το οποίο δημιουργεί τον πολιτισμό και βέβαια ο πολιτισμός συνεχίζει να εξελίσσεται στο παρόν. Αυτή τη στιγμή το ότι βρισκόμαστε εδώ είναι μια έκφραση του πολιτισμού μας και έτσι προάγουμε, εξελίσσουμε τον πολιτισμό μας. Και βέβαια τώρα στο παρόν, καθώς εξελίσσουμε τον πολιτισμό, αναπτύσσουμε την τεχνολογία η οποία πάντα κοιτάει στο μέλλον και θα φέρει στο μέλλον και αυτό έρχεται να δεθεί με τον πολιτισμό και αυτό το δέσιμο είναι αυτό που θα προσπαθήσουμε να ψηλαφίσουμε σήμερα με κάποια παραδείγματα, με κάποια ενδεικτικά στοιχεία. Πριν μπω στην ουσία αυτού του πράγματος, θα ήθελα να γίνω λίγο αυτό που είναι της μόδας, να μιλήσω για οικονομικά, για εργασιακές σχέσεις και ούτω καθεξής. Γιατί πολλοί λένε ο πολιτισμός, ιστορία, στο σχολείο βαριόμασταν την ιστορία, κάποιοι από εμάς. Είναι του παρελθόντος, τι σχέση έχει με το νέο, τι σχέση έχει με το μέλλον. Και όμως, ο πολιτισμός, ασχέτως της τεχνολογίας και το πώς μπορούμε να τον βιώσουμε και να τον εξελίξουμε, έχει άμεση σχέση με την καθημερινότητά μας. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για οικονομικά στοιχεία, είναι ο τρίτος μεγαλύτερος οικονομικός τομέας παγκοσμίως. Κατασκευές και τροφοδοσία είναι το βασικότερο πράγμα. Τεράστια συνολικά έσοδα. Πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό του ευρωπαϊκού ακαθάριστου του προϊόντος. Τώρα, ο πολιτισμός και η πληροφορική. Η συμβίωση αυτών των δύο υφίστανται, μπορούν να βρεθούν στον ίδιο χώρο, στην ίδια πρόταση, στην ίδια σκέψη, να βάλεις τεχνολογία και πολιτισμό. Τι είναι αυτό το οποίο κάνει αυτά τα δύο να κουμπώσουν μεταξύ τους. Εδώ δεν παίζουμε. Not. Παίζουμε και παραπέζουμε. Και πολλά από τα στοιχεία τα οποία θα αναφέρω θα δείξουν πόσο σημαντικό είναι το παιχνίδι στο κούμπομα αυτό της πληροφορικής και του πολιτισμού. Να πω ότι ο πολιτισμός έχει πάρα πολλές εκφάνσεις, πάρα πολλές πτυχές. Η τέχνη, που είναι ένα κομμάτι του πολιτισμού, έχει πάρα πολλές εκφάνσεις και πάρα πολλές πτυχές. Δεν πρόκειται να τις ακουμπήσω όλες. Θα ήταν αδύνατο, μια μέρα ολόκληρη θα πρέπει να μιλάμε και πάλι απλά να βλέπουμε την κορυφή του παγόβουνου. Αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι όπως είπα, να ψηλαφίσουμε, να δούμε 2-3 περιπτώσεις τις οποίες δουλεύουμε στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά και στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και έτσι να πάρουμε μια μικρή γεύση. Και να σας αποδείξω ότι δεν παίζουμε, τα λέγω είναι ένας χαρακτηριστικός τρόπος παιχνιδιού
Και εδώ είδου μια αναπαράσταση του Παρθενώνα και του όλου Ιερού Γράμματος με λέγει. Και αυτό υπάρχει, μπορεί να το παίξει κανείς, να το φτιάξει και το εξής. 4 πράγματα λοιπόν είναι που θα συζητήσω μέσα σε αυτή την ώρα που έχουμε. Ψηφιακές εμπειρίες σε μουσεία, ψηφιακές εμπειρίες σε εξωτερικούς χώρους, έξω από μουσεία, διαφόρων ειδών, εικονικές εκθέσεις στον κόσμο, στον ψηφιακό κόσμο και χορός. Αρκετά διαφορετικά στοιχεία και διαφορετικές σχέσεις με την πληροφορική, όπως είπα, θα ξελαφίσω. Και μετά, βέβαια, στην κουβέντα που θα κάνουμε, μπορεί να επεκταθούμε σε όπου χρειάζεται. Ας ξεκινήσω λοιπόν με ψηφιακές εμπειρίες σε μουσεία. Ένα πολύ ωραίο ρητό, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, είναι αυτό που έχει πει ο Orhan Pamuk, ο Τούρκος νομπελίστας της λογοτεχνίας, που είπε ότι τα πραγματικά μουσεία είναι μέρη όπου ο χρόνος μετατρέπεται σε χώρο. Γιατί παίρνουμε το παρελθόν, και το μουσείο, από τη λέξη μούσα κτλ., παίρνει πράγματα που υπάρχουν και τα φέρνει μέσα σε έναν χώρο. Και αυτός ο χώρος μας μεταφέρει στον χρόνο. Τα μάτια του παρελθόντος, τα μάτια του μέλλοντος που λέγαμε στο παρελθόν. Θα σας συζητήσω λοιπόν για ένα συγκεκριμένο είδος ψηφιακών εμπειριών, του μέλλοντος θα έλεγα, γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει σε πλήρη εξέλιξη. Αλλά πριν περάσω αυτήν, θα ήθελα να σας τεκμηριώσω γιατί προχωρήσαμε σε αυτόν τον τρόπο της ψηφιακής εμπειρίας. Και γι' αυτό, να δούμε αν θα δουλέψει αυτό, θέλω 2 εθελοντές να έρθουν εδώ να κάνουμε ένα μικρό πείραμα. Εσύ εκεί με το μπλε, θες να είσαι εθελοντής? Εσύ, ναι. Αυθόρμητα, εσύ με το άσπρο, θες να είσαι και εσύ? Αυθόρμητα, όπως βλέπετε, οι εθελοντές μας έρχονται εδώ. Να καθίσετε εδώ. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε είναι, θα δείξω μια οθόνη για 5 δευτερόλεπτα στον έναν από τους δυο σας και μετά θα σας ζητήσω να θυμηθείτε τι έχει η οθόνη. Λέξεις έχει η οθόνη, τις λέξεις αυτές. Και όταν θα κοιτάζει ο ένας, ο πρώτος, εσύ θα είσαι ο πρώτος και εσύ θα είσαι δεύτερη, δεν θα κοιτάς την οθόνη, θα κοιτάς προς τα εκεί. Ωραία, οπότε θα είναι στην περίπου. Κοιτάτε και οι δύο προς τα εδώ. Λοιπόν, η οθόνη, το σημαντικό πράγμα που θέλουμε είναι να θυμηθεί ο εθελοντής μας τι έχει στην οθόνη. Λοιπόν, βλέπετε όλοι, ξεκινάμε. 1, 2, 3. Εντάξει. Για γύρνα και πες μας τώρα. Ποιες λέξεις είχε η οθόνη? Τώρα περίμενα, δεν τις πεις τώρα. Κράτατες. Για έλα εσύ τώρα. 5 δευτερόλεπτα, θα δεις κάτι, θα δούμε τι θα θυμηθείς. 1, 2, 3. Ωραία. Λοιπόν, πες μας, εσύ διάβασες κάποιες λέξεις, πες μας ποιες λέξεις θυμάσαι, να μετράμε όλοι πόσες λέξεις είπε. Ωραία. Κόκκινο, δέντρο, φύλλος, μην ψιθυρίζεις εσύ. να το πω τώρα, αίμα, ωραία, 3,5 λέξεις. Για πες μας εσύ τώρα, ποιες λέξεις, τα ρήματα δεν έχουν σημασία, ουσιαστικά επίθετα αυτά. Για πες. Παιδί, θυμωμένο, δέντρο, έτρεχα, αεροπλάνο. Ωραία. Ίσως να πάτε να αφήσω λίγο δευτερόλεπτα παραπάνω. Αλλά και πάλι βλέπετε 5 δευτερόλεπτα ο καθένας
Δεν θα το πιάσω αυτό το σκονάκι. 3. Για να δούμε τώρα τη διαφορά, για να γυρίστε να δείτε τι είναι ο καθένας. Ο πρώτος θα ρωτήσει είναι 10 λέξεις. Σκέτες. Ο εγκέφαλος είδε αυτές τις λέξεις, έφτιαξε κάποιες εικόνες στο νου του, σκέτες, ξέπαρκες λέξεις και προσπάθησε να θυμηθεί μετά. Η δεύτερη εθελόντρια είδε μια ιστορία με ακριβώς τις ίδιες λέξεις, επίθετα και ουσιαστικά. Είναι και 4. Είναι 33% παραπάνω. Καταρχάς, να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές μας πάρα πολύ καλά. Και είχε καιρό να το δουλεύει. Ενώ εκεί μια απάντησε πολύ πιο γρήγορα. Ισχύει αυτό, αλλά η επίδραση είναι πολύ μικρότερη αυτού του φαινομένου παρά αυτό που θα λέω εγώ. Αυτό που θα πω εγώ τώρα. Έχει μελετηθεί ότι ο εγκέφαλος για τη μακροχρόνια μνήμη, τώρα εδώ δεν είχαμε τη μακροχρόνια μνήμη και θα πρέπει να περιμένουμε καμιά εβδομάδα για να το ελέγξουμε πραγματικά, αλλά και για την άμεση μνήμη, τη βράχη χρόνια, αλλά κυρίως για τη μακροχρόνια μνήμη, δουλεύει πολύ καλύτερα όταν δημιουργηθεί μια εικόνα αναφορικά με το γεγονός. Και όταν έχεις 10 λέξεις σκέτες, και αν ήταν και αφηρημένες έννοιες θα ήταν ακόμη πιο δύσκολα. Εδώ είναι και αρκετά συγκεκριμένες, ακόμη πιο θυμωμένο που δεν είναι τόσο συγκεκριμένο, μπορείς να δεις έναν το οποίο είναι πάρα πολύ θυμωμένος. Αυτό λοιπόν μένει πολύ δυσκολότερα στον εγκέφαλο από ότι αν η ίδια πληροφορία δει σε μια ιστορία. Τι σχέση έχει τώρα αυτό με τα μουσεία? Όταν πάμε σε ένα μουσείο, αυτό που κάνουμε είναι να επισκεπτόμαστε ένα έκθεμα και είτε διαβάζοντας εκείνα τα καρτελάκια, τα κατασκονισμένα τα οποία υπάρχουν δίπλα σε κάθε έκθεμα, είτε όταν έχουμε προσλάβει κάποιον ή υπάρχει κάποιος άνθρωπος ξεναγός, ο οποίος μας ξεναγεί, ή όταν πάρουμε το audio guide και μας βάζουν τα ακουστικά και προχωράμε και μας λέει, ή έχουμε ένα έκθεμα, μας λέει μια ιστορία. Αυτό είναι έτσι, είναι αλλιώς ερώτηκα. Μετά πάμε σε ένα άλλο άσχετο έκθεμα, μας λέει μια άσχετη ιστορία. Μετά πάει σε ένα άλλο έκθεμα κτλ. Είναι σαν να δίνουμε σκέτες λέξεις όπως έγινε το πήραμε εδώ. Οι ξεναγήσεις και οι εμπειρίες στα μουσεία αυτή τη στιγμή είναι εκθεματοκεντρικές. Είναι γύρω από κάθε έκθεμα. Και μικρές ιστορίες έρχονται ως παρενέργειες. Εμείς το αντιστρέφουμε αυτό. Και αυτό που λέμε είναι ότι οι ξεναγήσεις πρέπει να είναι ιστοριοκεντρικές. Μια ιστορία είναι αυτή που θα πρέπει να διατρέξει ένα μέρος του μουσείου, ή αν είναι κανένα μικρό μουσείο, ολόκληρο το μουσείο, και τα εκθέματα να προκύπτουν παρεμπιπτόντως μέσα από την ιστορία. Έχοντας λοιπόν ένα νήμα το οποίο ακολουθεί στη διάρκεια της εξαναγησής του ο επισκέπτης, αυτό που μένει είναι πολύ πιο δυνατό στα ίδια εκθέματα, έστω ότι θα επισκεφθεί τα εξής 37 εκθέματα. Αν τα πάει ένα-ένα σε σχέση με το να τα δείξει με ένα νήμα της ιστορίας, η επίδρασή του, το πόσο θα του μείνει, τι θα θυμάται αργότερα, έχει μεγάλη διαφορά. Αυτό λοιπόν είναι η εμπειρία στο μουσείο μέσα από ιστορίες. Και αυτό ήταν ξεκίνησε με ένα ευρωπαϊκό έργο, το οποίο συμμετείχε η ομάδα, μαζί με ένα σωρό άλλους εταίρους από την Ευρώπη, και ένα από τα 2 μουσεία που έγινε από το πείραμα ήταν το Μουσείο Ακρόπολης. Όχι ο επάνω όροφος με τη ζωφόρο κτλ., αλλά κάτω η αρχαϊκή αίθουσα, το 6ου π.Χ. Βασικά 6ου π.Χ. Στον 7ο μέχρι το 480, αλλά κυρίως είναι το 6ου π.Χ. Λοιπόν, υπέροχη αίθουσα. Όσοι πάτε κατευθείαν στο 2ο όροφο και δεν σταματάτε σε αυτήν, χάνετε. Έχει απίστευτα εκθέματα. Έχουμε λοιπόν αυτή η ψηφιακή ιστορία. Η ιδέα είναι ψηφιακή ιστορία με κινητές συσκευές, pad, ταμπλέτες ή κινητά. Κυρίως οι ταμπλέτες είναι η πιο καλή περίπτωση. Παρεμπιπτόντως,
γιατί κάποιος με ρωτάει όταν μιλάω για αυτό το πράγμα, όχι, δεν είναι διαθέσιμο αυτό στο Μουσείο Ακρόπολης για να το κάνεις. Είναι πρωτότυπο, φτιάχτηκε με πολύ συγκεκριμένες ιστορίες για να αναπτυχθεί η τεχνολογία. Δεν είναι μόνο η εμπειρία του μουσείου που αλλάζει, η τεχνολογία αυτή δεν υπάρχει και έχει ούτε ακόμα υπάρχει, εξελίσσεται, την εξελίσσουμε. Αν και το μουσείο που είναι ένα από τα πιο προοδευτικά μουσεία και ο διευθυντής του, ένας αρχαιολόγος που κοιτάζει πολύ μπροστά, στην κατάλληλη στιγμή και με την κατάλληλη χρηματοδότηση σκοπεύουμε να το προχωρήσουμε και να το κάνουμε αυτό σε επίπεδο παραγωγής. Λοιπόν, εδώ βλέπετε διάφορους οι οποίοι το δοκιμάζουν και η εμπειρία του επισκέπτη είναι λοιπόν ότι κρατάς την ταμπλέτα στο χέρι σου, ξεκινάει με μια ιστορία και σε οδηγεί. Και η ιστορία, παραδείγματος χάρη, εδώ βλέπετε μια ιστορία, προχωρά. Που να δείχνω. Να μιλάω εκεί. Μιλάω που θέλετε, αλλά... Μετά για τις ερωτήσεις, εντάξει. Ακούγομαι έτσι. Έτσι καλά είναι ή όχι? Όχι, εσείς ακούτε, δεν ξέρω αν ακούνε... Μια χαρά. Ωραία, πιάστηκε το χέρι. Λοιπόν, όπως βλέπετε λοιπόν, ή όπως δεν βλέπετε, τέλος πάντων, λοιπόν, δεν βλέπετε, προχωράει ο επισκέπτης από ένα έκτημα σε άλλο, καθώς τον οδηγεί η ιστορία. Και μετά πηγαίνει σε άλλα σημεία, πότε κοιτάζει την ταμπλέτα, πότε κοιτάζει το έκτημα, πότε κοιτάζει και τα δύο. Βλέπετε στην τελευταία εικόνα, έχει σηκώσει την ταμπλέτα, βλέπει το έκτημα μέσα από την κάμερα της ταμπλέτας και ταυτόχρονα αυτό του δίνει τη δυνατότητα να δει και κάτι παραπάνω. Και θα μιλήσω λίγο παραπάνω γι' αυτό. Τώρα, η όλη εμπειρία δίνει πάρα πολλές δυνατότητες. Λέμε, όπως είπα, είναι ιστοριοκεντρικό, αλλά όχι η ιστορία όπως τη φανταζόμαστε. Μια σκέτη αφήγηση, παραμύθι που μας έλεγε η γιαγιά για να κοιμηθούμε ή η μαμά, αλλά μια ιστορία στη σύγχρονη εποχή, που έχει την αφήγηση, αλλά έχει διάδραση με την ταμπλέτα. Βλέπετε εδώ ερωτήσεις. Τι θες να κάνει? Σε βλέπω ότι δεν προχωράς ή σταμάτησες σε ένα σημείο, σε έχω ρωτήσει κάτι και δεν απαντάς. Ιστορίες οι οποίες δεν είναι μια γραμμή, διαβάζεις, αλλά έχουν και διακλαδώσεις, φτάνεις σε κάποια σημεία και μπορεί να θες να πας προς τα εδώ ή να θες να πας προς τα εκεί. Μπορείς να θες περισσότερες δεδομένες για κάτι, μπορεί να μην θέλεις. Και αυτή η επιλογή, του εάν θα έχεις, θα πας στη μία στο ένα κλαδί στο άλλο, δεν είναι απαραίτητο να το πεις εσύ, να σε ρωτήσει το σύστημα τι θέλεις. Μπορεί το σύστημα το ίδιο, έξυπνο όντας, έξυπνος εισαγωγικά έτσι, βλέποντας τι έχεις κάνει μέχρι τότε, να πει αυτός έτσι όπως τον βλέπω να πηγαίνει, καλύτερα θα τον οδηγήσω σε αυτό το μονοπάτι και όχι στο άλλο. Γίνεται λοιπόν η ιστορία και το σύστημα προσαρμοζόμενα, δυναμικά. Έχει πολλές επιλογές και μπορεί με γνώση που αποκτά να κινηθεί προς το ένα, προς το άλλο. Ούτως ή άλλως ξεκινάει πολύ γρήγορα, σε ρωτάει για τρία πράγματα. Είσαι παιδί, είσαι μεγάλος, είσαι αρχαιολόγος, είσαι ψαράς, σε αρέσει το κυνήγι, σου αρέσει. Δύο-τρία πράγματα ρωτάει και όχι έτσι κατά κούτελα, όπως θα λέω, πλάγια. Ήδη αρχίζει το παιχνίδισμα από εκεί και από εκεί καταλαβαίνει και σου λέει: θες να δεις μια ιστορία, αυτή την έκδοση θα σου δώσω. Ο αρχαιολόγος και το παιδί το 10χρονο δεν μπορεί να το πει το πράγμα. Ωραία. Επομένως είναι εξανομικευμένη, διαδραστική, προσαρμοζόμενη ιστορική αφήγηση ιστορίας. Και αυτό έχει δώσει πάρα πολύ εντυπωσιακά αποτελέσματα που αφορά την αντίδραση του κόσμου. Εξατομίκευση ανέφερα, προφανώς αλλιώς θα κάνει η κυρία η οποία θα θελήσει να δει για τη Μελισσότη, τη φάντρα και τη μόδα της εποχής και ούτω καθεξής, και αλλιώς το παιδί το οποίο θα προσπαθήσει
Να παίξει ένα παιχνίδι, παραδείγματος χάρη, για να περάσει το παιδί ανάμεσα από διάφορα εκθέματα, να το πεις, είσαι ο Θησέας, βγήκες σε κάτι, βρες μερικούς ήρωες ακόμα. Και η ταμπλέτα να το οδηγεί να πηγαίνουν, να ο Ιάσονας και οι αργοναύτες, φέρ' τους μέσα. Να ο Ηρακλής, φέρ' τον και αυτό. Και στο παιδί να παίξει και μέσα από το παιχνίδι θα του εντυπωθούν διάφορες καταστάσεις και άτομα. Αυτή η μορφή της ιστορίας, τολμώ να πω, θα το δειχτεί βέβαια στην ιστορία, αν θα ισχύει αυτό, ότι είναι μια νέα μορφή τέχνης. Δεν είναι κινηματογράφο, δεν είναι ένα απλό παιχνίδι που παίζουμε, δεν είναι ένα θέατρο, γιατί συμμετέχει και εσύ, είναι συμμετοχικό θέατρο και έχει εικόνα και έχει ήχο και είναι και πρόβλημα. Γιατί μπορεί, καθώς γίνεται η ιστορία, θα πρέπει να πας στο ελεύθερο. Οπότε η ιστορία έχει να σταματήσει. Ή να δεις ένα φίλο σου και να αρχίσει να κουβεντιάζεις. Είσαι μπροστά σε ένα άγαλμα και το σύστημα να νομίζει ότι τόσο πολύ σου άρεσε το άγαλμα που 10 ώρες κάθεσαι και το κοιτάς. Αυτά είναι κομμάτια της τεχνολογίας και της ψυχοκοινωνιολογίας που εκείνοι που τα δουλεύουν και θέλει έρευνα για να πετύχει αυτή η νέα μορφή τέχνης, θα λέει νέα μορφή. Πολύ παρόμοια όμως, με αρκετές αναλογίες με τον κινηματογράφο. Γιατί πρέπει να έχεις κείμενο, σενάριο, πρέπει να έχεις σκηνικό, εδώ το σκηνικό δεν είναι δοσμένο, είναι το μουσείο, είναι τα εκθέματα που έχουν τοποθετηθεί, αλλά και πάλι πρέπει να βάλεις τη δράση μέσα σε ένα σκηνικό που δεν το έφτιαξες βέβαια, σκηνογράφος δεν υπάρχει, αλλά σκηνοθέτης υπάρχει. Μετά υπάρχει η παραγωγή, και δεν παράγουμε μια κάμερα, αλλά θα παράξουμε το παιχνίδι, θα γίνει υπογράφηση, θα γίνουν ό,τι άλλα εικόνες που θα έρθουν, που θα δείχνουμε, όπως ακόμη είναι πολύ βασικό. Και βέβαια τέλος, το μοντάζ, θα πάρεις όλα τα κομμάτια, θα φέρεις, θα κάνεις μία συγκεκριμένη ιστορία. Η δημιουργία τέτοιων ιστοριών, η δημιουργία μιας τέτοιας ιστορίας, η δημιουργία του αντικειμένου της νέας μορφής τέχνης, χρειάζονται εργαλεία. Και αυτά τα υλοποιούμε, προφανώς όσο πιο γραφικά μπορεί να είναι, να σου δείχνουν την αίθουσα, το χώρο στον οποίο θα κινηθείς και μετά να τοποθετήσεις εδώ θα παίξει αυτό, εκεί θα παίξει το άλλο. Χρειάζεσαι σκητσογράφους, χρειάζεσαι σκηνοθέτες, οι οποίοι θα καταλάβουν ότι όταν είσαι εδώ, το να πας από εκεί, τι θα κουβεντιάζει αυτή από εδώ εκεί, πώς θα συνδεθεί το ένα με το άλλο. Πέρα από το σενάριο υπάρχει σκηνοθεσία δηλαδή, αλλά τελείως διαφορετικού είδους σκηνοθεσία. Και η παραγωγή, όπως είπα. Υπάρχουν παιχνίδια. Η βιομηχανία των παιχνιδιών, των ψηφιακών παιχνιδιών, και δεν μιλάω για το στοίχημα, γιατί και αυτό μπορεί να το παίξει ψηφιακά, αλλά μιλάω για το διαδραστικό παιχνίδι. Είτε αυτά που τρώνε οι νέοι ώρες ατέλειωτες μπροστά σε μια οθόνη, είτε τα άλλα, τα οποία είναι διαδικτυακά και μπορεί να τα βρίσκεις στον δρόμο και ούτω καθεξής. Πάρα πολύ σημαντικό, κυρίως για τα παιδιά επισκέπτες, αλλά και άλλα. Και βέβαια μπορεί να έχεις παιχνίδι μέσα στην ιστορία. Μπορεί η ιστορία είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα παίξει ένα παιδί, αλλά μπορεί και μέσα στην ιστορία να εμπλέξει ένα παιχνίδι και μέσα από αυτό να μπορέσει το παιδί κυρίως, αλλά και τα μεγάλα παιδιά, ωραία, να παίξει τους. Να έλθω τώρα σε αυτό το πράγμα που σας είπα ότι ένα πολύ σημαντικό είναι ότι είσαι σε ένα μουσείο. Δεν θέλουμε μια εμπειρία σαν αυτή που είσαι στο σπίτι σου, είσαι μπροστά σε μια οθόνη και βλέπεις πράγματα σε ένα μουσείο. Είσαι εκεί, πρέπει να έχεις την εμπειρία του φυσικού αντικειμένου, του θέματος. Και οι άνθρωποι των μουσείων, την τεχνολογία την βλέπουν με μισό μάτι. Δεν λέω με κανένα μάτι, αλλά με μισό μάτι. Διότι δεν πρέπει να τους αποσπάσει τον επισκέπτη από αυτό που είναι το πραγματικό, που ξοδεύτηκαν χιλιάδες χρόνια ή χιλιάδες ώρες για να το φτιάξει ένας δημιουργός. Αυτό είναι αυτό που ήθελε να έρθει να δει. Η επαυξημένη όμως πραγματικότητα, όταν το έχεις μεν εδώ, ξοδεύεις τον χρόνο σου και την εμπειρία αυτό που έχεις, αλλά στην αυξάνει. Η τεχνολογία είναι πολύ σημαντικό και πολύ καλό δεδομένο. Και παραδείγματος χάρη, εδώ τώρα ένα παράδειγμα που είχε υλοποιηθεί από κάποιους άλλους που είναι ειδικοί στην επαυξημένη πραγματικότητα. Βλέπετε εδώ την κόρη,
η οποία τον 6ο π.Χ. αιώνα είχε χρώματα πολλά επάνω της. Τώρα την βλέπουμε κάταστρη με κάτι μουτζούρες επάνω. Και με την επαυξημένη πραγματικότητα, με βάση έρευνα αρχαιολογική η οποία έχει γίνει, για το τι χρώματα υπήρχαν και πώς φαινόντουσαν με βάση τα φυσικά χρώματα που είχαν τότε, μπορεί να αποκτήσει την αίσθηση. Βλέπετε εδώ είναι η κόρη έτσι όπως την βλέπουμε, και εδώ βλέπετε τα χρώματα διαγράφονται στον πηδώνα της, τα μαλλιά της που είναι κόκκινα και τα μάτια είναι βαμμένα και ούτω καθεξής. Και βέβαια μετά η επαυξημένη πραγματικότητα μπορεί να σε φέρει να εστιάσει και να δεις λεπτομέρειες αυτού του πράγματος πολύ μεγαλύτερο που δεν το έβλεπες αλλιώς. Να δεις σημεία του αγάλματος τα οποία δεν τα πρόσεχες, τρύπες, να πας πάνω από το άναλο, που δεν μπορείς να πας όταν έχεις το φυσικό αντικείμενο. Η επαυξημένη πραγματικότητα είναι πολύ δυνατό εργαλείο για να έχει αυτές τις τρύπες. Μουσείο. Μίλησα για το Μουσείο Ακρόπολης. Αυτές τις εμπειρίες τις οποίες σας ανέφερα, θα επανέλθω να πω και άλλες δουλειές που κάναμε με αυτή τη δουλειά. Αλλά βέβαια, οι εμπειρίες στο μουσείο δεν είναι μόνο αυτό το οποίο ανέφερα για την ιστορία. Για να τονίσω το Athens Science Festival, ένα από τα πράγματα που θέλω να πω είναι αυτό που κάναμε στην Ακαδημία του Πλάτωνα. Πολύ κοντά εδώ. Άλλο έργο. Η Ακαδημία του Πλάτωνα έχει ένα μουσείο μέσα στη σύγχρονη Ακαδημία του Πλάτωνα, έτσι ως τότε. Και εκεί μπορείς να διαδράσεις με διαφορετικό τρόπο και να αποκτήσεις μια αίσθηση του χώρου αυτού μέσα από συγκεκριμένους εικόνες. Θα σας δείξω ένα βίντεο 1 λεπτού και 27 δευτερολέπτων. Ωραία. Το τι βλέπει κανείς γύρω από αυτήν την ξενάγηση. Ψηφιακή ξενάγηση, όχι ξενάγηση, περιήγηση θα έλεγα, όχι ξενάγηση, ξενάγηση είναι το προηγούμενο. Μια περιήγηση, για να δούμε τώρα την τεχνολογία, η εδώ τεχνολογία να βοηθήσει. Τις καλύτερες λίγο τους προλογόμαστε. Ωραία. Ήχο δεν έχουμε, αλλά βλέπετε το πώς ένας με το βίντεο αποκτά μια από αέρος αίσθηση το πώς ήταν η Ακαδημία Πλάτωνα. Και μετά μπορεί να ξεναγηθεί με αυτό το πράγμα να κινηθεί σε διάφορες περιοχές και καθώς βρίσκεται στον βωμό του έρωτα κτλ. Του πετάγονται διάφορες πληροφορίες ώστε να παίρνει μια γρήγορη αίσθηση το πού βρίσκεται και πώς. Εδώ βλέπετε τώρα αυτή η περιήγηση είναι πάλι σημειοκεντρική, θα την έλεγα, εδώ δεν έχουμε θέματα. Ο βωμός του έρωτα, ο ναός της Αθηνάς. Η προηγούμενη δουλειά και αυτή η δουλειά θα μπορούσαν να συνδυαστούν στο μέλλον. Ωραία. Παλέστρα. Και βλέπετε, αυτή είναι η τεχνολογία που προσφέρεται στα γραφικά όταν δεν έχεις εξειδικευμένο υλικό, όταν δεν έχεις εξειδικευμένο hardware. Σε κάποια παιχνίδια που κάποιοι από εσάς παίζετε, παίζουν παιχνίδια. Τα παιχνίδια που παίζουν τα γραφικά τους έχουν δουλευτεί πάρα πολύ, ξοδεύοντας δεκάδες εκατομμυρίων και εκατοντάδες εκατομμυρίων δολαρίων ή ευρώ το ίδιο. Για να φτιαχτούν με τρομερή λεπτομέρεια και να εκμεταλλεύονται πολλά ειδικά πράγματα στο hardware. Εδώ είναι η τεχνολογία γραφικών που δεν μπορεί κανείς να την πει ρεαλιστική, αλλά η αίσθηση του χώρου την παίρνει. Και όπως βλέπετε, μπαίνει και σε εσωτερικούς χώρους, πάπυροι και μεγάλα κυβότια κτλ. Και ενώ για την Ακαδημία Πλάτωνα ελάχιστα από αυτά τα πράγματα θα βρεις, αποκτάς μια αίσθηση πώς ήταν, πώς ζούσαν οι μαθητές του μεγάλου φιλόσοφου. Αυτό ως μουσείο έχει κάποιες οθόνες στις οποίες επισκέπτεσαι και βλέπεις αυτό το πράγμα. Ωραία. Αυτό μπορεί να θετεί σε οποιοδήποτε μουσείο. Και είναι μια εμπειρία όχι... δεν μπαίνεις μέσα στον χώρο να παίξεις εσύ. Και στο προηγούμενο που σας ανέφερα, είσαι και εσύ μέρος της ιστορίας.
κομμάτι ήταν στημένο όπως ήταν ακριβώς. Τίποτα δεν αλλάζει. Και νομίζω ότι και αυτή, και εγώ ως τεχνολόγος μιλώντας, δεν θα πρέπει να αλλάξει την ιδέα του μουσείου το πώς είναι. Όταν αυτό που λέω θα κατακτήσει τον κόσμο και μόνο έτσι θα έχει εμπειρία ο κόσμος, τότε και ο κύριος Παντερμανής ή όποιος κύριος Παντερμανής μπορεί να αλλάξει, αλλά για την εμπειρία και την λογική των μουσιολόγων έτσι όπως είναι στημένο, το σκηνικό δεν το αλλάζει. Λοιπόν, ναι. Αυτό που μόλις έδειξα με την Ακαδημία Πλάτωνα είναι online, μπορεί να το κατεβάσει κανείς. Ναι. Υπάρχουν διάφορες εταιρείες, διάφορες εφαρμογές θέλω να πω, τις οποίες θα σας αναφέρω και είναι για την Ακαδημία Πλάτωνα δωρεάν διαθέσιμα online, μπορεί κανείς να πάει και να τα κατεβάσει. Ίσως όχι το συγκεκριμένο που έδειξα, γιατί αυτό χρειάζεται τι πράγμα. Ναι, μπορεί να είναι το επόμενο. Δεν είμαι σίγουρος γιατί δεν είναι διαθέσιμο αυτό αλήθεια. Γιατί ήταν περισσότερο μια ερευνητική δουλειά που έγινε επιπλέον από τα online, τα οποία θα δείξουμε σε λίγο. Κατάλαβα. Ωραία. Όλες δύσκολες ερωτήσεις, έτσι απαντάει κάποιος άλλος στο κρατήριο, εγώ εύκολα θα κάνω. Λοιπόν, μιλήσαμε για μουσείο. Τι ενδιαφέρει αυτό το πράγμα που είπα πιο πριν, με μια ξενάγηση, με μια περιοχή, ένα εξωτερικό χώρο. Ενδιαφέρει και πολλές διαφορές τεχνολογικές, αλλά σε ένα πρώτο βαθμό μπορείς να το εφαρμόσεις στο ίδιο πράγμα. Και το έχουμε εφαρμόσει, ξεκινώντας από την αρχαϊκή εποχή και τον Πλάτωνα που μίλησα για το μουσείο, μπορούμε να πάμε, απλά σας αναφέρω, το ίδιο πράγμα που μιλήσαμε για την αρχαία εποχή, μας ζητήθηκε διαβάζοντας αυτά που έχουμε κάνει και κάνουμε πειράματα, φτιάχνοντας ιστορίες στο Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης, στο Φρεντερίκ Φράνκφουρτ. Καμία σχέση η ιστορία την οποία θα φτιάξεις εκεί. Αυτό θες τελείως διαφορετικούς δημιουργούς αυτής της καινούριας μορφής τέχνης παρακάτω. Εξωτερικός χώρος. Μας ζητήσανε και πήγαμε στον παλαιότερο νεολιθικό οικισμό που είναι γνωστός αυτή τη στιγμή, κοντά στο Εικόνιο στην Τουρκία. Και επειδή αυτό είναι μόνο αρχές Αυγούστου διαθέσιμο για τέτοιες δουλειές, έχουν λιώσει, καταλαβαίνετε, 50 βαθμούς Κελσίου εκεί μέσα στην έρημο κάποια άτομα της ομάδας, μαζί με ανθρώπους από την Αμερική, την Αγγλία, οι οποίοι έδειξαν τον ενδιαφέρον και δημιουργούμε ιστορίες γύρω από και το πώς ήταν ο νεολιθικός οικισμός τότε, φτιάχνουμε ιστορίες, και πάλι με όσο μπορούμε να αξιοποιήσουμε παραδείγματος, αλλά και για την αρχαιολογία την ίδια και το πώς σκάβεις και ανακαλύπτεις και για εκείνο μπορείς να φτιάξεις την ιστορία. Και προφανώς την Ακαδημία Πλάτωνα που σας έδειξα μέσα στο μουσείο που δείχνουμε, αλλά και εξωτερικά, αντίστοιχα, δημιουργείται ο πλοηγός που μέσα, καθώς προχωράς μέσα στην Ακαδημία, όχι έχοντας εφαρμόσει όλες τις τεχνικές τυπότητες που ανέφερα, μπορούμε να έχουμε διαδρομές οι οποίες φέρνουν στο παρόν αυτά τα οποία υπήρχαν τότε στην Ακαδημία του Πλάτωνα. Ο πλοηγός της φιλοσοφίας, λοιπόν, ο οποίος είναι διαθέσιμος και μπορεί να κατέβει, δεν έχουμε δώσει τις διευθύνσεις, αλλά άμα πείτε πλοηγός της φιλοσοφίας Ακαδημία Πλάτωνα, θα τις βρείτε. Είναι εφαρμογές που βασίζονται στη θέση, ανάλογα με το που είσαι, με το GPS, το οποίο όλα τα κινητά έχουν, όλα τέλος πάντων, όλα τα πιο τελευταία, καταλαβαίνει που είσαι και ανάλογα σου μιλάει και σε καθοδηγεί στο πού βρίσκεσαι. Μία από τις διαφορές, παραδείγματος χάρη, με το GPS δουλεύει μέσα σε ένα μουσείο, αλλά αν είσαι εδώ ή αν είσαι εδώ, το GPS δεν μπορεί να το καταλάβει. Δεν μπορεί να ξέρει αυτό το άλλαγμα να φτάσει εδώ. Όταν είσαι να προχωρήσεις στο τετράγωνο για να πας από το ένα σημείο της Ακαδημίας Πλάτωνα ή του Κεραμικού ή του Μουσείου Διαστήματος, που έχει τεράστιους πυράβλους και διαστημόπλαια, που ήταν το άλλο μουσείο που εφαρμόσαμε αυτή την τεχνική, εκεί το GPS κάνει πολύ μεγάλη διαφορά και καταλαβαίνει που βρίσκεσαι. Τεχνολογικά λοιπόν είναι πάρα πολύ.
και μέσω των χαρτών της Google και όλα διάφορες τεχνολογίες που έχουν έρθει μαζί, πλοηγήσε μέσα στα Ακαδημία Πλάτωνα και σε άλλα σημεία γύρω από την περιοχή, για να μπορείς με βάση τη θέση σου και να αποκτήσεις μια φιλοσοφία. Υπάρχουν μέσα στην Αθήνα πάνω από 90 σημεία ενδιαφέροντος, για τα οποία υπάρχει πληροφορία και στα οποία μπορεί να πλοηγηθείς, με φωτογραφίες, ήχους κτλ. Το επόμενο βήμα είναι να πλοηγούμαστε και με μια ιστορία. Είναι η σύνδεση των δύο πραγμάτων. Και πέρα από τα 90 σημεία ενδιαφέροντος, υπάρχουν και συγκεκριμένες διαδρομές που αρχίζουν να πλησιάζουν στην ιστορία, που έχουν κάποια σημασία. Εξαιρετικό έργο, για μένα το πιο άμεσα συνδεδεμένο με το Athens Science Festival, γιατί η Ακαδημία του Πλάτων είναι ένα σημείο αναφοράς και για τη φιλοσοφία μας και για τον τρόπο ζωής μας και για την πόλη μας. Και επομένως σας προτρέπω να επιδοκιμάσετε. Ας προχωρήσουμε τώρα σε δύο άλλα θέματα που συνδέουν την πληροφορική με τον πολιτισμό. Το ένα είναι αποθετήρια, αλλά και κυρίως θέλω να μιλήσω εικονικές εκθέσεις στον ψηφιακό κόσμο. Όλα αυτά κάποια στιγμή μπορεί να έχουν κάποια ένωση. Αλλά εδώ θα μιλήσουμε στο επίπεδο που αυτή τη στιγμή έχουν αναπτυχθεί και έχουν τις διαφορές τους. Αποθετήρια και εικονικές εκθέσεις. Τι θα πει εικονική έκθεση? Και η Ακαδημία Πλάτωνα έχει μια εικονική έκθεση, η οποία έχει ένα αποθετήριο, στο οποίο εντάξει ξενάγησε στο χώρο το ένα το άλλο, η ιστορία, οι διαδρομές, αλλά ο Πλάτωνας ήταν φιλόσοφος. Έχει γράψει κείμενα. Ένα σωρό άνθρωποι τα τελευταία 2.500 χρόνια έχουν γράψει κείμενα γύρω από τον Πλάτωνα. Όλα αυτά αποτελούν το σώμα της πληροφορίας, που ένας που ενδιαφέρεται από οποιαδήποτε προσέγγιση για ό,τι είναι πλατωνοκεντρικό, δεν μπορούσε να τα βελτιωθεί. Με το να τα φέρουμε όλα αυτά, θεματικά εστιασμένα, μπορεί ο επιστήμονας, ο δάσκαλος, ο μαθητής, ο ερευνητής, κάτι και να τα βρει. Και όχι μόνο ο Πλάτωνας βέβαια είναι το κύριο θέμα, αλλά άμα ξεκινήσεις στην πανεπιστημιακή όρεξη και άλλα θέματα που συνδέονται με τον Πλάτωνα, και μετά και άλλα τα οποία συνδέονται με αυτά που συνδέονται με τον Πλάτωνα, και ούτω καθεξής. Επομένως, είναι ένα πάρα πολύ πλούσιο αποθετήριο, το οποίο συνεχώς ενημερώνεται, αλλά ήδη περιέχει πάρα πολλά πράγματα, τα οποία υπάρχουν διαθέσιμα. Να μην σας προάλλω οι προηγμένες υπηρεσίες, αυτά που λέμε εμείς τεχνολόγοι, να ψάξεις, να βρεις, να διασυνδεθείς, να τα δεις με αυτή την οπτική γωνία, την άλλη οπτική γωνία. Τι θέλετε, το έχουμε. Άλλο είδος ψηφιακό αποθετήριο και κυρίως να τονίσω την εικονική έκθεση. Το 1914 ξεκίνησε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Αλλάζω έτσι, ψηλαφώ, λίγο πάνω εδώ, λίγο πάνω. Το 2014 ήταν τα 100 χρόνια από τότε που ξεκίνησε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Και η Ευρώπη είπε, τραβήθηκαν πάρα πολλές ταινίες ερασιτεχνικά στη διάρκεια του πολέμου και μετά ταινίες γύρω από τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, την εποχή εκείνη. Υπάρχει το European Film Gateway, που είναι το βασικό αποθετήριο των ταινιών, και πρέπει να φτιάξουμε κάτι ειδικό για τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Είναι κάτι σαν μια έκθεση ταινιών, αλλά η μία είναι εδώ, η άλλη είναι εκεί, να μπορείς να τις φέρεις και να κάνεις μια εικονική έκθεση, θεματικά οργανωμένη, με ό,τι στοιχεία έχεις για κάθε ταινία και ούτω καθεξής, πάλι γίνεται ένα πολύ ισχυρό εργαλείο στα χέρια του μελετητή ή του απλά ενδιαφερόμενου, του συνεφίλ και ούτω καθεξής. Και πέρα από τις ταινίες τις ίδιες, αφήσεις που υπήρχαν για τις ταινίες, και άλλο υλικό δηλαδή από εκείνη την εποχή. Φωτογραφίες αντίστοιχες και ούτω καθεξής. Σε μια εικονική έκθεση, όπως στο μουσείο έχουμε την αρχαϊκή αίθουσα και έχουμε
χρονολογικά κάτι, άλλες φορές είναι θεματικά μια αίθουσα φτιαγμένη. Τα νούφαρα του Μανού. Όλα μαζί. Ασχέτως αν γίνανε σε τελείως διαφορετικές χρονολογικές θέσεις. Ο επιμελητής μιας έκθεσης ενός μουσείου έχει ένα συγκεκριμένη πτυχή με την οποία τοποθετεί τα πράγματα. Εδώ, όταν είμαστε ψηφιακά οργανωμένοι, μπορεί να τα δεις και γιουβέτσι, μπορεί να τα δεις και κουκουρέτσι, μπορεί να τα δεις και κοτέτσι. Από όποια μεριά μπορεί να θέλεις, μπορούμε να τα παρουσιάσουμε. Αυτό το πράγμα λοιπόν το προσφέρει η θεματική έκθεση του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα είναι η εκμετάλλευση ήδη υπάρχοντος υλικού. Η Ευρωπαϊκή, όσοι δεν έχετε ακούσει για την Ευρωπαϊκή, επιτρέπεστε ή πράγμα. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή λοιπόν είναι ο βασικός ψηφιακός θεματοφύλακας του πολιτισμού της Ευρώπης. Ελάχιστο ποσοστό έχει αυτό που θα μπορούσε να έχει ο πολιτισμό της Ευρώπης, αλλά πάντως είναι πολύ μεγάλο, έχει πάρα πολλά πράγματα. Ό,τι υπάρχει στο Ευρωπαϊκό το έχει εκμεταλλευτεί αυτή τη ψηφιακότητα. Η πληροφορική σου επιτρέπει να μην φτιάχνεις και ξαναφτιάχνεις και δημιουργείς και το έχεις εκεί μια φορά, χρησιμοποιήσει το θέλεις. Και βέβαια και βίντεο και ούτω καθεξής. Και ένα σημαντικό πράγμα είναι πρέπει να κερδίσεις και τον νέο και τον επιστήμονα και το παιδί και αυτό που έχει το ειδικό ενδιαφέρον πρέπει να το κερδίσεις. Η όλη επικοινωνία, η διάδραση σε όλα αυτά είναι πολύ σημαντική. Και άρα όταν λέω πληροφορική και πολιτισμός, εννοώ πληροφορική και πολιτισμός για να κουμπώσουν, θέλει πολύ πληροφορική και τεχνολογία, αλλά θέλει και τον σχεδιαστή, θέλει αυτό που ξέρει για την επικοινωνία, θέλει αυτόν ο οποίος μπορεί να καταλάβει το τι χρειάζεται ο άνθρωπος. Περίπου τα είπα αυτά. Τελευταίο ψηλάβημα στο χορό. Τελείως άλλο πράγμα ο χορός. Το άγαλμα, αν μας άφηνε ο κ. Παντρεμαλής, θα το ακουμπούσαμε. Το φιλμ θα το βλέπαμε και όταν το ξαναβλέπαμε θα ήταν ακριβώς το ίδιο. Ακαδημία Πλάτωνος, τα στοιχεία το ίδιο. Ο χορός, έκανα μια φορά έτσι, έκανα δεύτερη φορά έτσι, άλλο πράγμα. Έστω και λίγο, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Και είναι άλλο, δεν μπορεί να το πιάσεις. Να το που το χόρεψε. Μπορεί να το βάλεις σε ένα βίντεο, αλλά πάλι το φιλμ. Ο χορός είναι άειλος πολιτισμός. Είναι τελείως άλλα πράγματα. Δύο κουβέντες λοιπόν για το χορό. Εδώ είναι μια πολύ παλιά, μια από τις πρώτες φωτογραφίες από δίκαιο των Ελληνίδων, όπου χόρευαν οι Ελληνίδες, προφανώς, την εποχή εκείνη. Και είναι πολύ σημαντική προσπάθεια τώρα, και ο χορός θα έλεγα ότι είναι από τα στοιχεία της τέχνης, ίσως η τελευταία που έχει μείνει για να μπορείς να κάνεις. Υπάρχει πολλή δουλειά στη μουσική, στον κινηματογράφο, στο θέατρο, και στο θέατρο θα έλεγα. Προφανώς στην γλυπτική, τα γάμματα κλπ. Ο χορός, επειδή είναι τόσο άειλος και τόσο πολύπλοκο, έχει πολλούς ανθρώπους μέσα, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε γίνεται μια προσπάθεια τώρα να μπορέσουμε να αναπαραστήσουμε το χορό. Όχι απλά την απεικόνηση μιας συγκεκριμένης έκφανσης ενός χορού, που σηκώθηκε κάποιος και χόρεψε, αλλά του χορού του ίδιου. Δύσκολο πράγμα. Εξαιρετικά πολύπλοκο το εγχείρημα. Μια πτυχή του χορεύτρια φοράει ένα, σίγουρα σε σχέση με αυτό που φορούσαν οι Ελληνίδες που έδειξαν το πριν, ήταν καλέσθητο πράγμα, μα ένα σωρό αισθητήρες, οι οποίοι όταν θα χορέψει αυτό θα μπορέσουν να αποτυπώσουν την ίδια την κίνηση του χορού και μετά να το απαραστήσουμε στην πληροφορική, να το μελετήσουμε, να το διδάξουμε. Αν αυτή η κυρία το χόρεψε ως μοντέλο, ας το πούμε, μετά πώς μπορείς να το κάνεις, πώς μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Και η κεντρική ιδέα αυτής της προσπάθειας, στην οποία αναφέρομαι, είναι να μελετήσουμε την ενσώματη γνώση, τη γνώση που έχεις μέσα στο σώμα σου, να διατηρήσουμε την άλλη κληρονομιά και να διδάξουμε. Υπάρχει ο στόχος της διδασκαλίας του χορού. Στο μικρό παιδάκι που κάθεται στην παλέτο ή που πάει να μάθει το σιρτό, μέχρι και το
μεγάλο ο οποίος θέλει να μάθει οτιδήποτε. Ο χορός είναι, όπως η γλώσσα που μιλάμε και χρησιμοποιώ εγώ τώρα είναι μια γλώσσα και είναι στόχος επικοινωνίας, και ο χορός είναι μια γλώσσα. Έχει λέξεις, έχει φράσεις, που μπορεί να τις δημιουργούμε βέβαια, δεν είναι στάνταρ, αλλά σε κάποιες φορές είναι στάνταρ. Παραδείγματος, αν οι παραδοσιακοί χοροί, ας μείνω στους δικούς μας, αλλά υπάρχουν και άλλοι, έχουν μια στάνταρ γλώσσα. Αυτή τη γλώσσα πότε μπορούμε να την εκφράσουμε. Και είναι τόσο διαφορετικές οι γλώσσες αυτές. Η συγκεκριμένη προσπάθεια να αναφέρω έχουμε μπαλέτο, σύγχρονο, φλαμέγκο και εθνικός παραδοσιακός χώρο. Μεγάλη άκρη. Και στόχος είναι η εκμάθηση του χώρου. Και η ιδέα είναι ότι με τεχνικές σαν αυτές που σας είπα, να φτιάξει ένα ολόγραμμα που καθώς χορεύει ο μαθητής, να προσπαθεί να μείνει μέσα στο ολόγραμμα. Και όταν ξεφεύγει από το ολόγραμμα, το οποίο έχει φτιαχτεί με βάση καλούς χορευτές οι οποίοι το έχουν χορέψει, να προσπαθεί να του δίνει ανάδραση. Του λέει ξέφυγες ηχητικά, με λέξεις ή με οποιοδήποτε χρωματικά. Είναι ένα πείραμα. Θα μπορέσουμε να εκφράσουμε τον χορό και να τον διδάξουμε χρησιμοποιώντας πιο εξελιγμένα πράγματα. Και εδώ, ναι. Είναι ερώτηση αυτό το διαδοχικό δίλημα και πώς η δεύτερη, εγώ παραδείγματος χάρη, θυμάμαι να αναφερόμουν στη ιστορία των πρώτων εβδομάδων, κάποια στιγμή ήταν η φάση που φύγει στην ιστορία, συγγνώμη, κίνηση του τάδε. Άρα αυτό είχε μπορεί να το έκανε, αλλά να βοήθεια. Για το φτασμένο χορευτή δεν έχει σημασία από πλευράς εκπαίδευσης. Εγώ κάνω έτσι και το διαδοχικό, αλλά ακόμη και το μικρό κοριτσάκι, ένας να το προσεγγίζουμε, πειραματιζόμαστε τώρα. Ωραία. Ναι. Όχι, είναι απόλυτα σωστό αυτό. Ο χορευτής θα το πεις έτσι, θα το χορέψεις. Ναι, να κάνει το αλλιώς. Θα κάνει το αλλιώς. Ναι, και θα το καταλάβει, θα πει ξέφυγες και να το. Δηλαδή μπορεί να το χρησιμοποιήσει, το γεγονός ότι ξέφυγες είναι μια πληροφορία, το πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, αυτά. Διάφορες ιστοσελίδες, μπορεί να δείτε διάφορες πληροφορίες, απλά ακουμπήσαμε, απλά ψηλαφίσαμε. Πληροφορική και πολιτισμός, πολλά ερωτηματικά σαν αυτό υπάρχουν, μήπως χάνεις από την εμπειρία του πολιτισμού που σημαίνει πληροφορική και ούτω καθεξής, έχουμε ακόμα μπροστά μας να τα δούμε. Σας ευχαριστώ πολύ.